Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε μία άσκηση την οποία την είχαμε δει και σε προηγούμενα βίντεο. Είναι η χρωματική, η οποία βοηθάει, είχαμε πει, στη μετάβαση και στο συγχρονισμό. Είναι αυτή που την είχαμε δει από ντο. Και τώρα εμείς θα δείξουμε την ίδια άσκηση την οποία θα παίξουμε με 3 δάχτυλα και θα παίξουμε από εδώ, τάστο και η μία θα είναι ανοιχτή νότα. Την ίδια δουλειά θα κάνει η πρώτη μορφή της άσκησης και μετά θα σας εξηγήσω τι διαφορά θα κάνουμε και για ποιο λόγο. Ξεκινάω να τη δείξω. Ξεκινάμε με το τρίτο δάχτυλο, το τέταρτο το αφήνουμε στην άκρη και πάμε κάτω πάνω από ένα. Και γυρίζουμε πάντα. Αυτή είναι η άσκηση, την οποία την κάνουμε εδώ πλέον με 3 δάχτυλα και τώρα, επειδή οι περισσότεροι μπουζουξίδες αντιμετωπίζουν πρόβλημα αδυναμίας του τέταρτου δαχτύλου, είναι φυσιολογικό. Πιο πολύ βολεύει να χρησιμοποιήσουμε το τρίτο δάχτυλο, πέρα από τα δύο πρώτα τα οποία είναι πολύ δυνατά φυσικά. Πιο δυνατό είναι το τρίτο δάχτυλο και λιγότερο δυνατό έως και πολύ ανίσχυρο σε μερικούς το τέταρτο δάχτυλο. Γι' αυτό λοιπόν θα κάνουμε την ίδια άσκηση βγάζοντας εντελώς έξω το πρώτο δάχτυλο το οποίο είναι δυνατό και δεν χρειάζεται ενδυνάμωση. Θα κάνουμε λοιπόν την ίδια άσκηση ξεκινώντας από το φα, χρησιμοποιώντας τα 3 αυτά δάχτυλα, ούτως ώστε να δυναμώσουμε τα 2 αυτά δάχτυλα και κυρίως αυτό, το τέταρτο δάχτυλο, το οποίο είναι το πιο ελλειμματικό συνήθως. Πάμε να το δούμε. Κάτω πάνω από ένα. Αυτή είναι η άσκηση. Πολλές φορές μπορούμε να το κάνουμε και αναλλάξ, έτσι. Τα 3 πρώτα δάχτυλα. Και μετά τα 3 τελευταία δάχτυλα. Νομίζω ότι αυτή η άσκηση είναι εξαιρετική για να δυναμώσουμε τα 2 τελευταία δάχτυλα, το τρίτο και το τέταρτο και κυρίως το τέταρτο. Γι' αυτό σας προτείνω να την κάνετε όσο περισσότερες φορές μπορείτε, με μετρονόμο. Ξεκινάμε αργά και κάνουμε πρώτα αυτή την άσκηση να δυναμώσει αρκετά το χέρι και αν θέλετε μετά κάνετε και τη δεύτερη έκδοση που ξεκινάμε με τα κανονικά δάχτυλα, τα πρώτα και μετά κάνουμε με τα ακριανά δάχτυλα, το τρίτο και το τέταρτο. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.